Πρώτο, για τη συνεργασία που κάνουμε μαζί και τον Πάτερ Νικόλας που του αξίζουν πάρα πολλά και όλους εσάς που ήρθατε να μας δείτε και να μας ακούσετε. Από μένα σίγουρα θα περάσετε πάρα πολύ καλά. Μπορείτε να χορέψετε αδέρτα. Όσο θέλετε και όπου θέλετε και όπως γουστάρετε και όπου γουστάρετε. Και στην πίστα και στα τραπέζια. Γεια σου ρε Τάσο! Τα υπόλοιπα είναι όλα δικά σας. Θα πάει ένα τραγουδάκι. Και αυτό χορεύεται, εντάξει, δεν έχει πρόβλημα. Προβλήμα που λέτε εδώ εσείς. Ναι. Το οποίο το έχω γράψει για τη Μακεδονία μας. Έχουν πει πάρα πολλά και τίποτα δεν γίνεται. Τέλος πάντων, εμείς πάμε το Μάνα Μακεδονία μας με τη Θεσσαλονίκη.